Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω τα αυτοκόλλητα μου. Θα σας δείξω τα αυτοκόλλητα μου όπως είπα. Έχω πάρα πολλά, αλλά μου έχουν μείνει μερικές σελίδες. Είναι αυτό εδώ πέρα. Το ωραίο. Ωραία. Ξεκινάω. Ναι. Ωραία, καλύτερα. Έχω αυτό το αυτοπάκι, το τζαμάκι που είναι αυτοκόλλητο. Έχω καντούλες, έχω μίνι, έχω λίγα αγωνίστικα. Να το αυτοκίνητο και εδώ. Ναι. Έχω ματάκια, έχω μήλο δαγκωμένο, έχω φράουλα. Δεν είναι δαγκωμένο. Αυτό είναι δαγκωμένο, αυτό είναι... Α. Έχω και ένα μικρό σκιουράκι. Ναι. Εδώ έχει Hello Kitty, ένα άλλο αγορίστικο. Εδώ τα σπράστα έχω και από πίσω τα μικρούλικα. Και αυτό εδώ είναι από πίσω. Ωραία. Έχω Hello Kitty όπως είπα. Έχω αυτή τη βιβλιοθήκη την μικρούλα. Έχω αυτά εδώ. Το γουρουνάκι, το Minion. Αυτό δεν ξέρω. Την πριγκίπισσα, το γουρουνάκι, μια κιθάρα, μερικές καρδούλες πάλι, εντάξει εδώ διάφορα σχεδιάκια, εδώ είναι από κάτι μπισκοτάκια είναι αυτά. Και εδώ είναι μικρά. Ωραία. Λοιπόν, έχω αυτό εδώ όταν ακουμπάω στο play, είναι λίγο... Άμα φαίνεται λίγο στην κάμερα, άμα βλέπετε το στρασάκι όπως είναι λίγο σκληρό, όπως εκτελείται. Ναι, ενώ αλλά το εδώ αυτοκόλλητο είναι μαλακό. Ναι. Έχω και πάλι Hello Kitty. Έχεις και άλλη Έλσα και Άννα και Έλσα. Έχω εδώ πέρα το... δεν θυμάμαι. Έχω χριστουγεννιάτικα, έχω 3 ανθρωπάκια, αλλά αυτό είναι ζευγάρι και τα άλλα 2. Αυτό και αυτό πέρα που είναι εκεί. Μισό λεπτό να κάνω zoom. Να το. Είναι το αγόρι. Ναι. Ωραία, εδώ είναι... Τα τα ρούχα. πιο πολλά είναι τα ρούχα. Και εδώ έχει απλώς αυτό. Έχω 3 κούκλες, μάλλον 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ναι. Έχω και αυτές εδώ τις 4 κούκλες, τις και 3. Και πάλι εδώ πάτη. Ναι, έχω πάτη, έχω και εδώ λίγο πάτη, έχω και εδώ ένα χριστουγεννιάτικο, έχω αυτό σχολτό, έχω τέλος πάντων αυτή νομίζω. Έχω και αυτήν εδώ την κεφαλή, πώς λέγεται. Έχω αυτό. Μήπως κάτω γιατί αυτό είναι. Έχω αυτό. Κάτσε να σας τα βγάλω γιατί έχω αυτό. Και το τελευταίο είναι το κεφάλι. Εδώ είναι η άλλη και αυτή εδώ με τα μάτια μαλλιά δεν ξέρω ποια είναι. Πείτε μου κάτω, πείτε τα Στα σχόλια. Είναι και αυτή εδώ με την κεφαλή. Ωραία. Ναι, έχω την πάτα. Και αυτό και αυτό και αυτό εδώ το και μια κουκουβάγια. Αυτό εδώ τι είναι. Αυτά που κάνουν και καλά που βάζουν μέσα για την παλίτσα. Μια. Μπορεί να ξέρω. Δεν είναι το αστροναύτη, δηλαδή παίρνεις αυτό, τον δίνεις και καλά το αγόρι που είναι πίσω, το δυναμικό και κρατάει αυτό για να το βάλεις πάνω στο... Ναι.
Λοιπόν, Περιμένετε. όσοι είδατε αυτό εδώ και απορρίσατε λογικά, τι βλέπουμε, βλέπουμε Μάρκος Ερφελή, το ραντεβού. Εδώ έχει κάτι... Έχω κάτι μεγάλο αυτοκόλλητα. Έχω κάτι μεγάλο αυτοκόλλητα. Εδώ είναι αυτό. Απίσω εδώ είναι η μήνυ. Αλλά δεν έχω κολλέψει γιατί είναι σκισμένη. Εδώ έχω αυτό. Μικρή γιατρός. Τηλεόραση, μεγάλη μπαταλούρα. Ήθελα να μας δώσετε κάτω στα σχόλια όπως λέγεται. Ποια είναι? Ναι, λέει. Έχω την μπαλαρίνα, έχω τον μπουλμπουλ και έχω Πολύ, το πολύ, σχέδιο. πολύ, πολύ. Μ' αρέσει Έχω αυτό το γενικά. σχέδιο. Μ' αρέσει ο μπουλμπουλ. Α, γράψτε κάτω, περιμένετε να το δούμε. Κάτσε να το δούμε. Α, εδώ έχω κάτι ωραίες φωτσούλες. Να σας πω, θα σας έδειχνα και εγώ τη συλλογή μου από αυτοκόλλητα, αλλά τελικά δεν έχω αυτοκόλλητα. Είσαι. Κοίτα, αυτό ο ντούτο με αυτό το σκυλάκι έχει γεννήσει το κορίτσι της. Που είναι αυτό, είναι κορίτσι, μην παίρνετε το αγόρα, είναι κορίτσι. Αγόρι είναι. Μπερδεύτηκα, είναι αυτό εδώ. Πουλάκι, γιατί πας να πάρεις το σκυλάκι. Αυτό θα παίξει τώρα το. Αυτό το σκυλάκι που είναι εδώ, αυτό το διεθνές, που είναι σε το κάνω zoom, να σας πω, και δεν έχει καλή κάμερα, γι' αυτό μην γράψετε κάτω στο σχολείο, γιατί είναι από το tablet, δεν έχουμε κάμερα κανονική. Είναι διαφανές σκυλί. Όπα, sorry για τον ήχο. Θα το βάλω στο κορόιδο. Εδώ θα τον είναι ο Μπλούκα, είναι κάτι. Λατρεύει την μπάλα του. Εδώ είναι όλοι οι Έλσα και ο Λιό και το λοιπά. Φαν της Έλσας. Είναι εδώ όλα. Έχω μια μεγάλη καρδούλα, έχω Hello Kitty. Hello Kitty, love you. Hello Kitty. Είναι μαλλιά του. Νομίζω ότι τη λένε Μαρία. Όχι! Λοιπόν, έχω αυτή τα αυτοκόλλητα. Ωραία. Βάλτε like, κάντε subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γράψτε κάτω στα σχόλια πώς μπορούμε να κατεβάσουμε βίντεο από το laptop. Βάλτε στον YOLO TV like. Ναι. Και... Επίσης, είπαμε... γράψτε κάτω στα σχόλια τι άλλο βίντεο θέλετε να κάνουμε. Θα ετοιμάσουμε και ένα βίντεο με πώς είναι το δωμάτιό μας. Ναι. Κάνουμε vlog, θα κάνουμε Πολλά πράγματα. Unboxing, όχι κούτσια γλυκά. Unboxing, πολλά πράγματα ας πούμε, μπορεί. Ακόμα δεν ξέρω τι θα κάνουμε unboxing, αλλά ναι. Αυτό ήταν το βίντο. Κάντε like όπως σας είπα, subscribe στο κανάλι γιατί μας βοηθάει πολύ. Και πολλά, bye bye.